του Βαλβέρντε απέναντι στον Χιμένεθ. 3-3 μέτραγε ο Χιμένεθ απέναντι στον Βαλβέρντε. Ήταν πληρωμένη απάντηση, τα λέγαμε σήμερα. Πάμε και στον Νίκο Παλιοντέλη. Την πρώην ομάδα του. Ξανά εδώ δεν υπάρχει offside και σωστά αφήνει ο κύριος Ακρίβος. Ο πρώτος βοηθός ξεφεύγει από τον Μανολά, παίρνει την μπάλα στο δεξί και με φάλτσο εσωτερικό τη στέλνει στο απέναντι γάμα του. Νίκη του Βαλβέρντε απέναντι στον Χιμένεθ. 3-3 μέτραγε ο Χιμένεθ απέναντι στον Βαλβέρντε. Ήταν πληρωμένη απάντηση, τα λέγαμε σήμερα. Πάμε και στον Νίκο Παλιοντέλη. Την πρώην ομάδα του. Ξανά εδώ δεν υπάρχει offside και σωστά αφήνει ο κύριος Ακρίβος. Ο πρώτος βοηθός ξεφεύγει από τον Μανολά, παίρνει την μπάλα στο δεξί και με φάλτσο εσωτερικό τη στέλνει στο απέναντι γάμα του Σάχα για να κάνει το 4-0, μετατρέποντας το ντέρμπι σε περίπατο για τον Ολυμπιακό. Στράτο. Ήταν ένα θαυμάσιο γκολ από το Τζιμπούρ. Πολύ ωραίο ξεμαρκάρισμα. Αποφεύγει, βλέπουμε εδώ τον Μανολά. Και πριν προλάβει